περιμένει ο Ζεβλάτος, τον βλέπει από δεξιά, έχει κοντά του τον Άντονσον, βγαίνει σέντρα, εκεί που είναι ο Χαραλαμπίδης στο ημικύκλιο, δεν μπορεί να κάνει το σουτ, κρατάει ο Χαραλαμπίδης, ζητάει μπάλα από Σαψη μέσα στην περιοχή, ευκαιρία! Ξεκίνημα στο Γασιπί. Η πάσα από Μποσόφσκι δεν συγχωρεί ο Πολωνός μέσα στην περιοχή. Το ΑΠΟΕΛ ισοβαρίζει το σκορ του πρώτου αγώνα. Εξαργυρώνει την μεγάλη του κλάση και ο Χαραλαμπίδης και ο Μποσόφσκι που κατέβασε πανέμορφα την μπάλα και την έστειλε στο πλεκτό του αντίπαλου τερματοφύλακα. Δεν άφησε περιθώρια. Είναι το καλύτερο ξεκίνημα που θα μπορούσαμε να έχουμε. Το ΑΠΟΕΛ μπορεί να περάσει. Το δείχνει, έχει αυτό με επίθεση, αλλά το δείχνει και με την κλάση στο ποδοσφαιρικό του. 1-0 μπροστά ο Τρίνος της Κύπρου. Τις πίκρες του τα χέρι, πόδους παρμάρ. Έτοιμος ο Χρήστης ο Μικαήλ να εξελέσει τον Κρίστιαν σε το ΑΠΟΕΛ μπροστά στο 2-0. Έλα Χρήστη, έτοιμος ο Χρήστης, παίρνει φορά 2-0. Το 17 το ΑΠΟΕΛ 2-0. Παίρνει τον αέρα των Δανών. Οι ελληνικές τριήρεις φοιτήσουν τα καράβια των Βίκινγκ. Το ΑΠΟΕΛ πολύ νωρίς έχει περάσει και έχει πάρει τον πρόθεσης για τους ομίλους του Champions League. Ποιος θα το πίστευε πριν το 20 λεπτό το ΑΠΟΕΛ να έχει σκορ πρόκρισης απέναντι στη μεγάλη Κοπενχάγη. Είναι αλήθεια, πιστέψτε το όσοι είστε συντονισμένοι ραδιοφωνικά κοντά μας. ΑΠΟΕΛ 2, Κοπενχάγη 0. Τέτοιο πράγμα δεν έχει ξαναγίνει εδώ στο Γασιπί. Απίστευτη ατμόσφαιρα, απίστευτη εμφάνιση, καταπληκτικό το ΑΠΟΕΛ. Ένα ΑΠΟΕΛ που οδηγεί το παιχνίδι, τους παίρνει, βλέπω μια Φεράρι απέναντι σε ένα Mini Cooper. Σαϊτήρης στον σκηνό χώρο, πλάγια δεξιά για τον Ζεβλάκος. Είναι μόνο ο Μυροσάνης στην περιοχή. Ζεβλάκος κρατάει και καλά καρύ. Καραλαμπίδης, τώρα μπήκαν 2-3 παίκτες. Παναγία μου, 3-1! Με τον Χρήση Μικαήλ στο 40 λεπτό. Διαλεμού των κηπέδων. Ο Χρήσης ο Μικαήλ έτρεξε, σπινώθηκε στην καρδιά της άμυνας του Κρίστιαντε. Κέρδισε το κεφάλι και τον πήγε μαζί με την μπάλα στα δίκτυα. Θέλαμε να κρατήσει λίγο την μπάλα πριν βγει η σέντρα. Κράτησε, ανέβηκε, επαναλαμβάνω, η αλεπού των γηπέδων Χρήσης Μικαήλ. Δεν τον πήραν μυρωδιά, τους κάρπαζε τους Δανούς. 3-1 το ΑΠΟΕΛ, αυτό είναι σκορ πρόκριση. Αυτό είναι το ΑΠΟΕΛ, ο Τρίνος της Κύπρου δικαιούνται να πορευτεί στην κορυφαία διασυλλογική διοργάνωση. Ο Δίας, ο Απόλλωνας και ο Ποσειδώνας και όλοι οι υπόλοιποι αρχαίοι θεοί των Ελλήνων νικούν κατά κράτος απόψε τον Θόρ, τον Όντιν και τους αρχαίους θεούς των Βίκινγκ. Το ΑΠΟΕΛ παίρνει μεγάλο προβάδισμα λίγο πριν την λήξη του πρώτου ημιχρόνου. Σκορπάει τις πίκρες του τα χέρι, πόδους παρμάκια τα Κράτα Διονύση τώρα και οι υπόλοιποι στην άμυνα του ΑΠΟΕΛ. 2 λεπτά θέλουμε. 120 δευτερόλεπτα έχουν μείνει. Ένα λεπτό και πάει και ο Κρίστιανσεν, πάει και ο τερματοφύλακας τους μες στην περιοχή. Είναι η ευκαιρία τώρα να βγάλει αντεπίθεση του ΑΠΟΕΛ. Ακούτε τι γίνεται στο Γασιπί, γίνεται πραγματικά χαμός. Πόσα δευτερόλεπτα, Πανίκο, ένα λεπτό. 50 δευτερόλεπτα, 50. Δεν πειράζει ακόμη και αυτή η κάρτα, έτσι κακιώς παραγράφος. Μετά την απομάκρυνση εκ του ταμείου, δεν λάθος αναγνωρίζεται. Δευτερόλεπτα απομένουν για το τέλος του αγώνα. Το ΑΠΟΕΛ βρίσκεται ήδη στην Νίκαια, προχωράει για το Μονακό. Πάμε Μονακό, πάμε οφείλουμε. Κύριε Μπλάους, είμαστε έτοιμοι για την αυριανή κλήρωση στο γαλακτοκίτρινο λεωφορείο. Έληξε! Το ΑΠΟΕΛ είναι στους ομίλους, είναι στο Μονακό, είναι στην αυριανή κλήρωση. Είναι απίστευτο αυτό που γίνεται. Ο Τρίνος θα τον μάθουν καλά και οι Ευρωπαίοι. Ο Τρίνος της Κύπρου είναι στα ευρωπαϊκά σαλόνια. Το απέδειξε και άλλη μια φορά. Θα
αξίζει πορεία. Ένα ΑΠΟΕΛ εντυπωσιακό, εκπληκτικό, ένα ΑΠΟΕΛ ονειρεμένο, ένα ΑΠΟΕΛ που πραγματικά χαίρεσε να το γεύεσαι. Αυτό το νέκταρ δεν περιγράφεται, δεν μπορεί να περιγραφεί με λόγια το τι συμβαίνει στο Γασιπί. ΑΠΟΕΛ Εξπρές μετά τα Φαρόε, τη Σερβία και τη Δανία, πάμε Ευρώπη σε τουλάχιστον άλλες 3 χώρες. Επιβιβαστείτε στο τρένο και το ταξίδι ξεκινάει μόλις τώρα για τους ομίλους του Champions League. Είναι μεγάλη βραδιά για το κυπριακό ποδόσφαιρο. Τη ζούμε σε λιγότερο από 12 μήνες. Η ανόρθωση άνοιξε τον δρόμο, το ΑΠΟΕΛ τη συνεχίζει. Κρατάμε τη σημαία του ΑΠΟΕΛ ψηλά, την καρφώνουμε στο Μονακό, περιμένουμε την κλήρωση. Το ΑΠΟΕΛ βρίσκεται στους ομίλους του Champions League. Κρατάνε τη σημαία του ΑΠΟΕΛ ψηλά, την καρφώνουμε στο Μονακό, περιμένουμε την κλήρωση. Αυτό τον ιστό τον κρατάνε ψηλά. Ο Διονύσης Γιώτης, ο Σάββας ο Μπρουσταϊδίδης, ο Κωνσταντίνος Καραλαπίδης, ο Καμίλ Κοσόσκι, ο Γιώργος Μπρούερ, ο Μάριος Ηλία, ο Μάρτης Ζεβλάκος, ο Χρήστος Κόντης, ο Νούνο Μωραής, ο Νένας Μυροσάβλεβης, ο Χρήσης Μιχαήλ, ο Νεκτάριος Αλεξάνδρου, ο Έλιο Πίτο και ο Σίκορα. Οι Δανείοι είναι κάτω στο έδαφο. Ο καπετάνιος κάνει το γύρο του θριάμβου. Ο Γιωβάνοβιτς πάει εξέδρα προς εξέδρα και πάει τώρα στο νότιο πέταλο. Οι Δανείοι δεν το πιστεύουν, έχουν πέσει κάτω. Ο Σολμπάκεν ζητούσε κόλαση και λέει δεν φοβόμαστε. Την είδε με γεια του και χαρά του. Καλό ταξίδι. Η Κοπεχάγη είναι πανέμορφη, αλλά θα βλέπει ομίλους Europa League. Τίποτα περισσότερο. Μεγάλη, πολύ μεγάλη βραδιά, θα το επαναλάβουμε. Ανεπανάληπτη για ένα ΑΠΟΕΛ που είχε ονειρική, μαγευτική, μαγική παρουσία στο πρώτο μέρος. Καρδιοκτύπησε στην επανάληψη, όμως ποτέ δεν δέχτηκε τον γκολ από την Κοπεχάγη που θα του στερούσε το εισιτήριο στους ομίλους. Σκορπάει τις πίκρες του τα χέρια.